Γεια σας παιδιά, είστε στο κανάλι Atta Play TV. Μην ξεχάσετε να κάνετε like στο βίντεο και εγγραφή στο κανάλι. Πάμε να βρούμε φρούτα και λαχανικά με το ίδιο χρώμα. Πορτοκαλί πιπεριά. Πορτοκαλί κολοκύθα. Μοβ σταφύλι. Μοβ δαμάσκηνο. Μοβ βατόμουρο. Μία πράσινη πιπεριά. Ένα πράσινο αχλάδι. Και ένα πράσινο μήλο. Τι έχουμε εδώ? Ένα σακουλάκι με την Πέπα. Ο Τζόρτζ. Κόκκινο μήλο. Κόκκινο βατόμουρο. Κόκκινη φράουλα. Κίτρινη πιπεριά. Ένα κίτρινο λεμόνι. Και τέλος μία κίτρινη φέτα ανανά. Παιδιά, μην ξεχάσετε να κάνετε like στο βίντεο και εγγραφή στο κανάλι. Γεια σας!